Καλημέρα. Καλημέρα σας. Μπορώ να σας βοηθήσω? Θα ήθελα να ανταλλάξω κάποιο ποσό από ευρώ σε λίρες Αγγλίας. Ποια είναι η τρέχουσα συναλλαγματική ισοτιμία? Έχετε ανταλλάξει χρήματα εδώ στο παρελθόν? Είναι 0,83 λίρες προς ένα ευρώ. Βεβαίως, εγώ πάντα κάνω ανταλλαγές νομισμάτων μαζί σας. Σε αυτή την περίπτωση θα πρέπει να έχετε μια κάρτα και μπορούμε να σας πληρώσουμε περισσότερο για τα ευρώ που ανταλλάσσετε. Ναι, πράγματι. Το είχα ξεχάσει. Είναι εδώ στην τσέπη μου. Εξαιρετικά. Πόσα χρήματα θέλετε να ανταλλάξετε? 3.000 ευρώ. Μπορούμε να σας προσφέρουμε 2.500 λίρες Αγγλίας. Εντάξει. Παρακαλώ υπογράψτε εδώ. Σας ευχαριστώ. Ορίστε. Ευχαριστώ πολύ για τη συνεργασία σας. Αντίο. Αντίο σας. Αντίο σας.